Η αγάπη για το ωραίον είναι η γέφυρα μεταξύ Θεού και ανθρώπου. Αυτή η φράση ανήκει στον Νικηφόρο Λίτρα, τον ζωγράφο των Χριστουγέννων, και αυτός είναι ο πιο εμβληματικός πίνακας της ελληνικής ηθογραφίας. Είναι μια οπτικοποιημένη αφήγηση της Ελλάδας του 19ου αιώνα, γεμάτη συμβολισμούς που ίσως δεν είχες προσέξει. Ο πίνακας, μέσα από την οπτική του Λίτρα, μας ταξιδεύει στα χριστουγεννιάτικα ελληνικά έθνη, χρησιμοποιώντας λιτά μέσα, πλάθει μια ιδιαίτερα λυρική ατμόσφαιρα, αποτυπώνοντας μια ομάδα παιδιών που ψάλουν τα χριστουγεννιάτικα κάλαντα στην αυλή ενός αγροτικού σπιτιού. Τα 5 παιδιά είναι ντυμένα με παραδοσιακά ρούχα. Ψάλουν τα κάλαντα με τη συνοδεία φλογέρας και τύμπανου, είναι όλα διαφορετικής καταγωγής και εθνικότητας, αλλά είναι ενωμένα. Έτσι, ο ζωγράφος μας υπενθυμίζει το γνήσιο πνεύμα των γιορτών και ότι η μαγεία των ημερών κρύβεται στην απλότητα και το συναίσθημα. Το τραγούδι και ο σκοπός τους είναι κοινός. Δεν γνωρίζει διακρίσεις και χρώμα, το μήνυμά του είναι διαχρονικό. Αρχίζει να βραδιάζει, το φως είναι ελάχιστο, αλλά επιβλητικό και προέρχεται από το φεγγάρι που σκαρφαλώνει στον ουρανό και από το αναμένο φαναράκι που κρατάει ένα από τα παιδιά, ενώ ένα άλλο κρατάει ένα καλαθάκι για τα κεράσματα. Εκείνη την εποχή τα παιδιά έψαλαν τα κάλαντα μετά τη δύση του ηλίου και η ανταμοιβή τους ήταν κυρίως ξηρή καρπή και φρούτα. Στην κάτω δεξιά μεριά του πίνακα βλέπουμε ένα άγαλμα που παραπέμπει στη νίκη της Σαμοθράκη. Το παρελθόν είναι πάντα παρόν. Ακριβώς απέναντι μία ψάφινη σκούπα και λίγο πιο πίσω ένα άνυθρο ξεραμένο δέντρο συμβολίζουν τη φτώχεια. Η σπιτονικοκυρά με το μωρό στην αγκαλιά παρακολουθεί τα παιδιά κρατώντας στα χέρια της ρόδια που συμβολίζουν την αυθονία και την καλοτυχία για να τα φιλέψει. Κοίτα λίγο πιο προσεκτικά. Εκεί πίσω, στο βάθος, στον ψηλό μαντρότυχο που είναι δείγμα της τοπικής αρχιτεκτονικής, υπάρχει ένα μικρό αγόρι που κοιτάζει με περιέργεια όλη αυτή τη σκηνή. Όλα έχουν μια ξεχωριστή, ισορροπημένη θέση και ένα νόημα σε αυτό το μεγάλης αξίας έργο του σπουδαίου αυτού ζωγράφου. Εσένα τι συναισθήματα σου βγάζει αυτό το έργο? Για πες μου στα σχόλια.